Ο κυκλαδικός πολιτισμός αναπτύχθηκε και συνδέθηκε με την ναυτιλία και το εμπόριο. Οι Κυκλαδίτες εμπορεύονται σε όλους τους τομείς προϊόντα που παράγονται ή δημιουργούνται σύμφωνα με τα ξεχωριστά και ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του τόπου τους. Η σύγχρονη τάση του κλάδου είναι να καινοτομήσει, αλλά και να συνδέσει το εμπόριο με την τουριστική ανάπτυξη και άνθηση που γνωρίζουν τα νησιά, ώστε σε κάθε γωνιά της γης να ταξιδέψουν τα κυκλαδίτικα αναμνηστικά και τα προϊόντα. Ερμούπολη, η πόλη του εμπορίου, Ερμούπολη, του Θεού του εμπορίου, Κυκλάδες, Αιγαίο, μία εμπορική δραστηριότητα που έχει ξεκινήσει εδώ και χιλιάδες χρόνια και που τη σημερινή εποχή ο τριτογενής τομέας κατέχει ένα μεγάλο κομμάτι δραστηριότητας των μελών μας στο Επιμελητήριο Κυκλάδων. Κύριο μέλημα του Επιμελητήριου Κυκλάδων για να κρατήσει το εμπόριο σε υψηλά επίπεδα όταν συνεχώς αλλάζουν οι συνθήκες είναι να προωθήσει το πρωτογενή τομέα μέσα από μια σειρά δραστηριοτήτων, να επιστρέψουν οι νέοι στη γη που υπάρχει αυτή τη στιγμή το ενδιαφέρον, αλλά κυρίως να διακινήσει τα προϊόντα μέσα στο νομό, να γίνουν προσβάσιμα στους εκατοντάδες χιλιάδες επισκέπτες που έρχονται και επισκέπτονται την περιοχή μας και βέβαια με μια σειρά πρωτοβουλειών που αφορά την εξωστρέφεια του επιμελητηρίου να προωθούν τα υπόλοιπα προϊόντα που υπάρχουν στο εξωτερικό μέσα από στοχευμένες κινήσεις και συμμετοχές όχι μόνο σε εμπορικές εκθέσεις αλλά κυρίως αξιοποιώντας την τεχνολογία του σήμερα και του αύριο. Στην Ελλάδα, ειδικά την περίοδο που διανύουμε, είναι πολύ σημαντικό να εμφανιστούν νέες καινοτόμες ιδέες, νέα καινοτόμα προϊόντα, τα οποία να ξεκινάνε από την πρωτογενή παραγωγή της Ελλάδας. Για να υπάρχει καινοτομία δεν αρκεί απλώς να υπάρχει μια καινούρια ιδέα ή να υπάρχει ένα υλικό ή κάποιο αντικείμενο το οποίο να είναι επιτυχημένο, αλλά πρέπει οποιοδήποτε από αυτά τα αντικείμενα να έχουν κάτι να πούν παραπάνω από το προϋπάρχον. Επίσης, πρέπει να βοηθάνε την κοινωνία, επίσης πρέπει να είναι περιβαλλοντικά να μην καταστρέφουν το περιβάλλον και επίσης οικονομικά να στέκουν. Εδώ στη Τζιά βρίσκονται πάρα πολλά δέντρα βελανίδιων. Έτσι ξεκίνησε όλο το project και έψαχνα τι μπορούσε να γίνει με αυτά τα δέντρα. Πριν λίγα χρόνια κανείς δεν έδωσε πολύ σημασία στα δέντρα και ήθελα πάρα πολύ να βρω έναν τρόπο να δίνουμε καινούργια αξία στα δέντρα. Φέτος, μετά από μόνο 4 χρόνια που κάνω αυτή τη δουλειά με σοβαρό τρόπο, ο κόσμος εδώ στο νησί έχουν αρχίσει να κοιτάνε τα δέντρα με εντελώς καινούριο ύφος. Όλοι μιλάνε το αν έχουμε βελανίδια ή αν δεν έχουμε. Που παλιά ήταν μόνο πρόβλημα τα βελανίδια, δηλαδή ήταν το μόνο θέμα με τα βελανίδια ήταν πώς να το πετάξουμε. Τώρα όλοι έχουν καταλάβει που κάτι γίνεται με αυτό το υλικό. Στις Κυκλάδες υπάρχουν πολλές ευκαιρίες για κόσμος που θέλουν να φύγουν από την πόλη, θέλουν να ζουν σε ένα πιο φυσικό τόπο και κόσμος που θέλουν να ψάχνουν, θέλει ψάξιμο. Για το βελανίδι ειδικά έχω πάρα πολλές ιδέες ακόμα, εκτός από το τρόφιμο. Απλά θέλει ψάξιμο, θέλει κόσμος που έχουν ενέργεια και έχουν φρέσκες ιδέες και θέλουν να ζουν μόνιμα σε τέτοια μέρη. Η υλοποίηση του σχεδίου ξεκίνησε τον Αύγουστο του 2013 με παρασκευή καραμέλας με προϊόντα όπως το πορτοκάλι, το μανταρίνι, το κίτρο, το φημισμένο κίτρο της Νάξου, το φασκόμηλο και βέβαια τώρα έχει εξελιχθεί σε 20 διαφορετικές γεύσεις. Εκτιμώ ότι με αυτόν τον τρόπο δώσαμε προστιθέμενη αξία στα τοπικά προϊόντα γιατί λανσάρουμε την πρώτη ύλη που παρασκευάζει στο νησί μας με πιο μοντέρνο τρόπο και προσεγγίζουμε διαφορετικό κοινό. Η προσπάθειά μας είναι να βελτιωθεί μήνα με το μήνα η παραγωγή, να οργανωθεί περισσότερο έτσι ώστε να έχουμε μεγαλύτερες ποσότητες παραγωγής προκειμένου να ικανοποιήσουμε τις απαιτήσεις των πελατών μας. Δεν είναι τυχαίο που επιλέξαμε ως όνομα, ως τίτλο της οικογενειακής επιχείρησης
το όνομα Ναξία, γιατί είναι προϊόντα που παρασκευάζονται στην Νάξο και πάντα θα ταξιδεύουν και θα αναζητούνται από τους καταναλωτές βάσει του ονόματος του νησιού της Νάξου. Τα νησιά, εκτός από την ομορφιά τους, έχει και ανθρώπους με πολλές ευαισθησίες. Στα πλαίσια λοιπόν αυτού, μία από τις δραστηριότητες είναι ο καθαρισμός των ακτών, που σημαίνει καλύτερη ποιότητα στις θάλασσες και στις παραλίες, ο καθαρισμός των δρόμων με τη συλλογή των απορριμμάτων. Αυτή η διαδικασία δημιουργείται μέσω συνεταιρισμών, οι οποίοι συνεταιρισμοί αποτελούνται σχεδόν αποκλειστικά από κατοίκους του κάθε νησιού. Όλη αυτή η προσπάθεια, η οποία γίνεται σε όλα τα νησιά, αναγνωρίστηκε το 2014 στο πρόσωπο της κοινωνικής συνεταιριστικής επιχείρησης Καλονή και Ελιά Τίνου, όπου σε ένα πανελλαδικό διαγωνισμό που έλαβαν μέρος 54 συνεταιριστικές επιχειρήσεις, ο συνεταιρισμός της Τίνου πήρε το πρώτο βραβείο καινοτομίας πανελλαδικά. Αυτό δείχνει ότι πράγματι γίνεται μια μεγάλη και σπουδαία δουλειά σε όλα τα νησιά των Κυκλάδων και θα συνεχίσουμε να κάνουμε δράσεις και καινοτομίες προς όφελος όλων μας. Και μάλιστα πιστεύουμε ότι αντίστοιχα βραβεία θα ακολουθήσουν και από τις υπόλοιπες συνεταιριστικές επιχειρήσεις που υπάρχουν στα νησιά των Κυκλάδων, γιατί δουλεύουμε με μεράκι, έχουμε αγάπη και αγαπάμε πολύ τον τόπο μας. Η καινοτομία γενικά δεν αφορά μόνο μία πτυχή όλων αυτών, είτε μόνο την παραγωγή ή μόνο το οικονομικό κομμάτι, αλλά τα περιλαμβάνει όλα μαζί. Το Επιμελητήριο Κυκλάδων, έχοντας συνειδητοποιήσει τις δυσκολίες που έχει ο νησιωτικός νομός μας ως προς τη μετακίνηση των προϊόντων αναφέρομαι, έχει εκπονήσει μία σειρά δραστηριοτήτων ώστε να καλύψει κάθε ανάγκη που προκύπτει για τη διακίνηση του εμπορίου μέσω του ηλεκτρονικού εμπορίου. Έτσι, αυτή την περίοδο όλες οι επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται και παράγουν στην περιοχή μας, αλλά και που εμπορεύονται φυσικά τα προϊόντα που παράγονται, θα έχουν στη διάθεσή τους τους τρόπους εκείνους για να διατίθεται τα προϊόντα σε οποιοδήποτε μέρος της γης, καθώς και να μπορούμε να αξιοποιήσουμε τις ευκαιρίες που δίνονται όχι μέσω της εμπορικής δραστηριότητας, αλλά μέσω της δυνατότητας που έχει πλέον ο κάθε πολίτης να εντοπίζει τα προϊόντα σε οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη και να τα προμηθεύεται.